Γεια σας φίλοι, στο σημερινό επεισόδιο Tips by Kyritsis θα μιλήσουμε για ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν όλοι οι χειριστές ανιχνευτών μετάλλου και είναι ασχέτως μάρκας, μοντέλου και τιμής του ανιχνευτή. Θα ασχοληθούμε με αυτό το πρόβλημα μέσα από το νέο επεισόδιο Tips by Kyritsis και θα σας δώσουμε τη λύση όπως κάνουμε πάντοτε, χρησιμοποιώντας μια νέα τεχνολογική καινοτομία η οποία έρχεται από τη γαλλική XP. Όπως ήδη γνωρίζουν οι έμπειροι επάνω στις έρευνες, για την επιτυχημένη ανίχνευση ενός στόχου αλλά και τη σωστή αξιολόγησή του, απαιτείται να χρησιμοποιήσουμε ταυτόχρονα πολλούς ανιχνευτές. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο πολλοί χομπίστες προμηθεύονται 2, 3 και 4 μηχανήματα. Γιατί το κάθε μηχάνημα θα δουλέψει αξιόπιστα σε διαφορετικό περιβάλλον και διαφορετικά είδη και μεγέθη στόχων. Εδώ έχουμε ένα χρυσό δαχτυλίδι και μια σκουριασμένη σιδερένια πρόκα. Και εδώ τα πιο δύσκολα μεταλλεύματα του εδάφους, τα οποία πρόκειται να συναντήσετε, πυρότουβλο και σιδηρόπετρα. Πρόκειται να σας κάνω ορισμένα παραδείγματα για να δείξω το πρόβλημα και να καταλάβετε πώς μπορούμε να το λύσουμε. Όλοι μας πλέον χρησιμοποιούμε σύγχρονους ανιχνευτές, οι οποίοι λειτουργούν με κίνηση δίσκου. Γιατί? Αυτά τα μηχανήματα μπορούν να κάνουν αξιόπιστη αναγνώριση του σιδήρου. Στο σίδερο ακούμε μπάσο τόνο. Όταν έχουμε ευγενές μέταλλο, έχουμε υψηλό τόνο. Επίσης μπορούν να κάνουν διάκριση του ευγενές μέταλλο δίπλα στο σίδερο. Δεν κάνουν μίξη τους τόνους, διαχωρίζουν τους τόνους των μετάλλων. Ακούμε δύο τόνους. Οι ανιχνευτές οι οποίοι δουλεύουν με κίνηση είναι αξιόπιστοι για να απορρίψουν και όλα τα μεταλλεύματα του εδάφους. Κεραμικό δεν μας ενοχλεί. Σιδηρόπετρες δεν τις ακούμε. Όμως οι ανιχνευτές που δουλεύουν με κίνηση έχουν και προβλήματα. Για παράδειγμα, χάνουν βάθος στην έρευνα των μεγάλων αντικειμένων και δεν μπορούν να δουλέψουν σε αυτά τα κλειστά, δύσβατα σημεία όπου δεν μπορούμε να κάνουμε γρήγορη κίνηση του δίσκου. Δηλαδή, αναμεταξύ από θάμνους, κλαδιά και μέσα σε ρογμές από βράχια. Πρόκειται να σας κάνω ένα παράδειγμα. Έχω εδώ μια καραβάνα η οποία θα μπορούσε άνετα να είναι απόκρυψη με χρυσές λίρες. Και θα την κρύψω εδώ μέσα στη ρογμή αυτού του βράχου. Ο ανιχνευτής, λοιπόν, ο οποίος χρειάζεται κίνηση δίσκου, δεν μπορεί να εντοπίσει αυτό το στόχο. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση του δίσκου σε αυτό το σημείο. Για να πιάσουμε το στόχο, θα πρέπει να βάλουμε πρόγραμμα χωρίς κίνηση. Βλέπετε ότι με το χωρίς κίνηση ο εντοπισμός έχει εύρος. Πιάνουμε το στόχο, ο οποίος είναι πολύ πιο μακριά από το ποινίο. Δεν απαιτείται να περάσουμε το ποινίο ακριβώς επάνω από το στόχο. Και αυτός ο τρόπος έρευνας είναι χρήσιμος σε όλες τις χώρες, όπως την ελληνική ύπαιθρο για παράδειγμα, όπου έχουμε δύσβατα και ανώμαλα εδάφη. Η λύση θα ήταν να είχαμε δύο ανιχνευτές να δουλεύουν ταυτόχρονα. Ένας ο οποίος θα χτυπάει με κίνηση δίσκου για καλό διαχωρισμό, απόρριψη μεταλλευμάτων και διάκριση του ευγενές μέταλλο δίπλα στο σίδερο και έναν ανιχνευτή ο οποίος θα δουλεύει ταυτόχρονα σε χωρίς κίνηση έρευνα για να μας δίνει μεγάλο βάθος και να μπορεί να δουλεύει σε αυτά τα δύσβατα κλειστά σημεία. Είναι αυτό δυνατό να γίνει? Τι είπατε? Δεν γίνεται. Μη βιάζεστε γιατί σας έχω τη λύση. Σας παρουσιάζω τη νέα σειρά των στερεοφωνικών και ασύρματων ακουστικών της XP. Φέρουν το λογότυπο ST,
και είναι η μεγαλύτερη εφεύρεση στην ανίχνευση μετάλλων τα τελευταία χρόνια. Με αυτά τα ασύρματα ακουστικά, πραγματικά είναι σαν να δουλεύουμε με δύο ανιχνευτές ταυτόχρονα. Έχουν δύο ξεχωριστά κανάλια σε κάθε αυτή. Μπορούμε για παράδειγμα στο ένα κανάλι, στο ένα μας αυτή, να δουλεύουμε με κίνηση τον ανιχνευτή και στο άλλο να τον ακούμε χωρίς κίνηση. Και αυτό είναι μόνο η αρχή για τις δυνατότητές τους, τις οποίες πρόκειται να σας δείξω σήμερα. Για να ξεκλειδώσουμε τις δυνατότητες των νέων στερεοφωνικών ακουστικών ST, το μόνο που χρειάζεται είναι να πάμε στην ιστοσελίδα της XP και να κάνουμε την αναβάθμιση λογισμικού στη νέα έκδοση 4. Τότε θα βρούμε μέσα στο μενού του ανιχνευτή μία νέα επιλογή, η οποία ονομάζεται πολλαπλή επεξεργασία. Μπαίνω λοιπόν μέσα στην πολλαπλή επεξεργασία και έχω κάποια έτοιμα προγράμματα. Προχωράω να σας δείξω αυτό το οποίο ονομάζεται Dual Axis. Στις ρυθμίσεις αυτού του προγράμματος βλέπουμε ότι έχει δύο κανάλια. Ένα το οποίο δουλεύει με κίνηση και το άλλο το οποίο δουλεύει ταυτόχρονα χωρίς κίνηση. Στο ένα και στο άλλο αυτή μας δηλαδή. Είναι σαν να έχουμε δύο ανιχνευτές οι οποίοι δουλεύουν ταυτόχρονα. Και η δικιά μου προσωπική επιλογή, πηγαίνω στο κανάλι το οποίο δουλεύει χωρίς κίνηση και κατεβάζω την ταχύτητα στη θέση off. Τώρα έχουμε ένα πραγματικά χωρίς κίνηση εργαλείο. Έναν παλμικό ανιχνευτή δηλαδή μέσα στο Deus 2. Ελάτε να δείτε τι μπορεί να κάνει. Είναι απίστευτο, δουλεύουμε ταυτόχρονα με κίνηση και χωρίς κίνηση. Ακούμε δύο ανιχνευτές να δουλεύουν ταυτόχρονα. Απορρίπτουμε σιδηρόπετες και κεραμίδια και δεν χάνουμε βάθος σε αυτούς τους μεγάλους στόχους και τους στόχους οι οποίοι είναι κρυμμένοι σε δύσβατα κλειστά σημεία. Ακούστε πόσο μακριά το χτυπάει. Και αν μπορέσω να κάνω κίνηση, ακούω και τους δύο ανιχνευτές να δουλεύουν ταυτόχρονα. Πραγματικά αυτή η νέα εφεύρεση μας λύνει τα χέρια σε όλες τις έρευνές μας. Θα μπορέσουμε να ψάξουμε αποδοτικά αυτές τις δύσβατες κλειστές περιοχές και σε μεγάλο βάθος. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τα δύο κανάλια όπως θέλουμε εμείς. Για παράδειγμα, το κανάλι που δουλεύει με κίνηση μπορεί να το φτιάξουμε να χτυπάει το σίδερο αν θέλουμε με μπάσο τόνο ή να μην το χτυπάει καθόλου. Και το κανάλι το οποίο λειτουργεί χωρίς κίνηση μπορούμε να το ρυθμίσουμε σε μεγάλη ευαισθησία, να κάνει αυτόματη απόρριψη του εδάφους ή χειροκίνητη πατώντας το πλήκτρο pinpoint. Για να ρυθμίσουμε τον ανιχνευτή με το έδαφος στη λειτουργία χωρίς κίνηση, κρατάμε παρατεταμένα το πλήκτρο pinpoint για να κάνουμε ground balance. Ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο στο έδαφος μέχρι να ησυχάσει και να πιάσει τον αριθμό εδάφους. Ακούμε ότι έχουν ησυχάσει και τα δύο κανάλια στα αυτιά μας. Τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε την έρευνα. Εάν αλλάζει το έδαφος, επαναλαμβάνουμε το ground balance. Αλλά και τακτικά, κάθε μερικά λεπτά, καλό είναι να υψώνουμε το δίσκο γύρω στα 15 εκατοστά από το έδαφος, να κάνουμε στιγμιαίο πάτημα για reset στο πλήκτρο pinpoint και να συνεχίζουμε την έρευνά μας. Μπορούμε να ρυθμίσουμε το μηχάνημα να κάνει αυτόματη απόρριψη του εδάφους. Μπαίνουμε στην επιλογή χώμα και τσεκάρουμε το συνεχής. Βάζουμε το χώμα στο συνεχής και δεν χρειάζεται πλέον να κάνουμε ground balance. Βγαίνω στην έρευνα. Ο ανιχνευτής απορρίπτει μόνος του τα εδαφικά σήματα. Έχει απορρίψει το πυρότουβλο. Αλλά και τη σιδηρόπετρα. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τον ανιχνευτή να κάνει αυτόματα το reset. Να αποφύγουμε δηλαδή τακτικά κάθε μερικά λεπτά να πατάμε στιγμιαία το πλήκτρο pinpoint. Για να το κάνουμε αυτό,
Μπαίνουμε στο μενού των πολλαπλών επιλογών, στο πρόγραμμα Dual Axis και στην επιλογή της ταχύτητας επιλέγουμε αυτόματο στο 1. Όσο πιο ψηλά επιλέγουμε το αυτόματο, τόσο πιο γρήγορα θα κάνει το reset ο ανιχνευτής. Όμως θα χρειάζεται πλέον μια ελαφριά κίνηση του δίσκου για να δουλέψει. Αν θέλουμε να δουλεύει πλήρως σε χωρίς κίνηση, τότε βάζουμε το αυτόματο στο off και μηδενίζουμε με στιγμιαίο πάτημα στο πλήκτρο reset κάθε μερικά λεπτά. Επίσης, το μηδενισμό με στιγμιαίο πάτημα στο πλήκτρο pinpoint πρέπει να τον κάνουμε και όταν αλλάζουμε τη συχνότητα λειτουργίας του ανιχνευτή, γιατί η συχνότητα είναι μια πολύ βασική λειτουργία. Μπαίνω στο μενού, αλλάζω τη συχνότητα και μηδενίζω πάλι. Αφού είδαμε πώς μπορούμε να ανιχνεύσουμε αποδοτικά αυτούς τους δύσκολους, κρυμμένους μέσα σε δύσβατα και κλειστά σημεία στόχους, θα δούμε τώρα και πώς μπορούμε να τους διαχωρίσουμε. Και σαν παράδειγμα διαχωρισμού θα βάλω αυτή τη χρυσή λίρα, η οποία είναι πάρα πολύ μικρή και θα τη σφινώσω στην εσοχή του βράχου. Με την κίνηση δεν την ακούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση, αλλά στο χωρίς κίνηση κανάλι έχουμε κανονικό σταθερό σήμα. Για να μπορέσουμε να έχουμε και τον αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη, αφού δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση πέρα δόθε, κάνουμε κίνηση πάνω κάτω στο ποινίο. Όταν έρθουμε πιο επιφανειακά, ακούμε και το δεύτερο κανάλι της κίνησης. Προχωράμε στο δεύτερο πρόβλημα, το οποίο βρίσκει τη λύση του με τη νέα σειρά ακουστικών στέρεο της XP. Για να ανιχνεύσουμε αυτούς τους μικρούς στόχους από ευγενή μέταλλα, οι οποίοι βρίσκονται δίπλα ή κάτω από σιδερένια, αντικείμενα και σκουριές, για να ανιχνεύσουμε επίσης αυτούς τους μικρούς στόχους από ευγενή μέταλλα, οι οποίοι είναι θαμμένοι σε έδαφος με πολύ μετάλλευμα, πρέπει στο μενού του ανιχνευτή να έχουμε αυξήσει την ταχύτητα ανάλυσης στόχου. Εγώ για παράδειγμα έχω βάλει την ταχύτητα στο 0 και βλέπω ότι το χρυσό δαχτυλίδι κάτω από τη σιδερένια πρόκα δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Ο ανιχνευτής βγάζει μπάσο τόνο. Μπαίνοντας στο μενού και αυξάνοντας την ταχύτητα στο 3, αρχίζουμε και έχουμε αυτό τον υψηλό τόνο, ο οποίος μας ανακοινώνει ότι ο στόχος είναι καλός. Με την ταχύτητα στο 3 χάνουμε βάθος στο μεγάλο αντικείμενο. Για να αυξήσουμε το βάθος του, πρέπει να κατεβάσουμε την ταχύτητα στο 0. Για να λύσει αυτό το πρόβλημα η XP, στο μενού πολλαπλής επεξεργασίας, μας έχει δώσει ένα πρόγραμμα το οποίο δουλεύει ταυτόχρονα με δύο ταχύτητες. Στο ένα μας αυτή το ένα κανάλι έχει χαμηλή ταχύτητα για να μην χάνει βάθος στους μεγάλους μεταλλικούς όγκους. Στο άλλο μας αυτή, το άλλο κανάλι, δουλεύει με υψηλή ταχύτητα για να μπορεί να πιάνει τους μικρούς ευγενείς στόχους, οι οποίοι είναι θαμμένοι δίπλα ή κάτω από σκουπίδια. Μπαίνω στο μενού επιλογών,
διαλέγω το πρόγραμμα διπλής ταχύτητας και στο μενού Expert αλλάζω την ταχύτητα του δεύτερου καναλιού και την πηγαίνω στο 0. Το δαχτυλίδι κάτω από το σίδερο έχει έναν πολύ ξεκάθαρο ήχο, δεν πρόκειται να το χάσουμε, αλλά και στην καραβάνα δεν έχουμε χάσει βάθος. Ακούμε στο αυτί μας να πιάνει την καραβάνα βαθιά το πρόγραμμα της χαμηλής ταχύτητας. Όσο πλησιάζουμε θα πάρει μπροστά και το άλλο κανάλι, το οποίο δουλεύει με υψηλή ταχύτητα. Ένα άλλο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε συνέχεια στις έρευνές μας, επειδή θέλουμε μεγάλο βάθος, ρυθμίζουμε την ευαισθησία του ανιχνευτή στο μέγιστο. Κάνοντας το αυτό όμως, χάνουμε την αντίληψη αν ο στόχος είναι επιφανειακός ή βαθύς. Γιατί ενισχύεται το σήμα του ανιχνευτή γενικά. Όταν ένα αντικείμενο είναι επιφανειακό, θα έχει δυνατό σήμα, εξίσου δυνατό με ένα αντικείμενο το οποίο είναι βαθιά. Για να κατανοήσουμε αν ο στόχος είναι επιφανειακός, αν δεν αξίζει για παράδειγμα, θα πρέπει να μπούμε στο μενού, να χάσουμε χρόνο, να μειώσουμε την ευαισθησία και να ξαναπεράσουμε το ποινίο επάνω από το στόχο μας. Όμως και αυτό το πρόβλημα έχει λυθεί. Μπορούμε να δουλεύουμε ταυτόχρονα με δύο ανιχνευτές. Ο ένας να έχει χαμηλή ευαισθησία για να μας διευκρινίζει τα επιφανειακά αντικείμενα και ο άλλος υψηλή για να πιάνει βαθιά. Μπορούμε με τη νέα τεχνολογία ST στα ασύρματα ακουστικά της XP. Δείτε το. Μπαίνω στο μενού πολλαπλής επεξεργασίας και επιλέγω το πρόγραμμα Morph 2. Αν πατήσουμε το Expert, θα δούμε ότι αυτό έχει στα δύο κανάλια δύο διαφορετικές ευαισθησίες. Το ένα δουλεύει στο 95% και το άλλο δουλεύει στο 30%. Επίσης έχει και διαφορετικούς ήχους το ένα κανάλι με το άλλο. Αυτό σημαίνει ότι όταν ο στόχος μας είναι απομακρυσμένος, βγάζει διαφορετικό ήχο και διαφορετικό όταν πλησιάζει πολύ κοντά στο ποινίο. Έτσι έχουμε αντίληψη αν ο στόχος είναι επιφανειακός ή βαθύς. Ακούτε το δαχτυλίδι από απόσταση. Και εδώ το ακούτε όταν πλησιάσει κοντά. Ακούτε το μεγάλο αντικείμενο από απόσταση που το πιάνει το ένα κανάλι και όσο ερχόμαστε κοντινότερα θα πάρει μπροστά και το άλλο κανάλι. Αλλά τα ωφέλη της πολλαπλής επεξεργασίας σύμπατος δεν σταματάνε εδώ. Αναμειγνύοντας τους τόνους από δύο διαφορετικά κανάλια, η XP πετυχαίνει το φαινόμενο που ονομάζει morphing. Έχουμε πολύ πιο σταθερή αναγνώριση μπάσο τόνο στο σίδερο και σταθερό ή υψηλό τόνο στα ευγενή μέταλλα, χωρίς να σπάει ο ήχος. Γι' αυτό η καλύτερη επιλογή για να έχουμε διαχωρισμό είναι το πρόγραμμα Morph 1. Στο χρυσό δαχτυλίδι έχουμε σταθερό υψηλό τόνο, ο οποίος γίνεται πολύ χαρακτηριστικός όταν έρθουμε κοντά στο στόχο. Αλλά και στο σίδερο έχουμε τον πιο σταθερό τόνο που έχουμε ακούσει ποτέ σε ανιχνευτές μετάλλων. Ερχόμενος πιο κοντά γίνεται ακόμα πιο έντονος. Ο διαχωρισμός που ακούσατε στον ήχο είναι πολύ πιο σταθερός συγκριτικά με οποιοδήποτε άλλο ανιχνευτή και αν έχετε δουλέψει. Και ο λόγος είναι
ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε δύο ανιχνευτές να διαχωρίζουν και να ανιχνεύουν μέταλλα για μας. Έτσι παίρνουμε ταυτόχρονα δύο γνώμες, δύο ηχητικά σήματα από τα δύο κανάλια και τα επεξεργάζεται ο ανθρώπινος εγκέφαλος πολύ καλύτερα. Έτσι διευκρινίζουμε πιο σωστά τα μέταλλα. Αναμειγνύοντας τα σήματα από δύο διαφορετικά κανάλια, γίνεται καλύτερα αντιληπτό τι είναι επιφανειακό και τι είναι βαθύ. Και η XP μας έχει δώσει αυτή τη δυνατότητα σαν μια επιλογή στο μενού πολλαπλής επεξεργασίας. Συγκεκριμένα είναι η επιλογή FX. Αν διαλέξουμε το 1, ο ανιχνευτής μας δίνει πολύ πιο έντονο σταθερό ήχο, μια ηχό στους βαθιούς στόχους. Αν επιλέξουμε το 2, μας δίνει διαφορετική ηχό στους επιφανειακούς στόχους. Επιλέγοντας το 3, έχουμε διαφορετική ηχό σε βαθιούς στόχους οι οποίοι είναι φτιαγμένοι από σίδερο. Ενώ στην επιλογή 4 έχουμε διαφορετική ηχό για τους επιφανειακούς στόχους οι οποίοι είναι σιδερένοι. Έχουμε βαθύ στόχο και έχουμε βάλει το FX στο 0. Το σήμα που είναι αδύνατο από το βαθύ αντικείμενο δεν είναι καθόλου ενισχυμένο. Βάζοντας το FX στο 1, ακούμε τον ίδιο στόχο. Με αυτή την ηχό ενδυναμώνεται ο στόχος ο οποίος είναι βαθιά. Τώρα θα ακούσουμε τον ίδιο στόχο επιφανειακά. Για να δώσουμε καλύτερη ηχό στον επιφανειακό στόχο, επιλέγουμε το FX στο 2. Έχουμε καλύτερο, πιο ξεκάθαρο σήμα.